Για τους κυρίους που δεν τα πάνε καλά με τα γραπτά. Έχουμε ένα ε46 λοιπόν, το οποίο θέλουμε να το βάλουμε μπρος. Τι κάνουμε? Γυρνάμε το διακόπτη. Το βάζουμε μπρος. Πήρε το αυτοκίνητο μπρος. Λοιπόν, ανάβουμε το cruise control. Ανάβει το πράσινο λαμπάκι του cruise control. Πατάμε φρένο. Κοιτάμε, το λαμπάκι δεν σβήνει. Πατάμε συμπλέχτη, το λαμπάκι δεν σβήνει. Πατάμε γκάζι, το λαμπάκι δεν σβήνει. Απλά πράγματα. Για να δούμε, έχουμε ταχύτητα μέσα? Δεν έχουμε ταχύτητα μέσα. Έστω ότι τραβάμε το χειρόφρενο. Άναψε το χειρόφρενο. Άναψε το χειρόφρενο. Το λαμπάκι του cruise control σβήνει? Όχι. Πατάω και το φρένο. Σβήνει? Όχι. Πατάω και το συμπλέχτη. Σβήνει? Όχι. Αν πατούσα το φρένο και έσβηνε το πράσινο το λαμπάκι, τι έφταιγε? Αυτή είναι η ερώτηση. Απλή και κατανοητή.